Η αποδυνάμωση του τομέα καθαριότητας και η αδυναμία του Δήμου να προβεί σε προσλήψεις προσωπικού ήταν ένα από τα κύρια θέματα που συζητήθηκαν κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης του Δημοτικού Συμβουλίου Κομωτινής. Όπως δήλωσε ο Δήμαρχος Γιώργος Πετρίδης, οι προσλήψεις συμβασιούχων από το πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας δεν θα διευκολύνουν την κατάσταση, ενώ συνέστησε στους πολίτες να είναι προσεκτικοί και να πετούν τα απορρίμματά τους μέσα στους κάδους. Την έγκριση της προγραμματικής σύμβασης προκειμένου οχητά της Κομωτινής να συνεχίσει να δέχεται τα απορρίμματα της Αμοθράκης αποφάσισαν τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου Κομωτινής κατά την τελευταία του συνεδρίαση. Ο Δήμαρχος Κομωτινής Γιώργος Πετρίδης αναφέρθηκε και στον τομέα καθαριότητας, λέγοντας πως η αδυναμία του Δήμου να προσλάβει εκ νέου συμβασιούχους μπορεί να αλλάξει την εικόνα της πόλης και των οικισμών, ενώ παράλληλα ζήτησε από τους πολίτες να κάνουν το καθήκον τους, πετώντας τα σκουπίδια μέσα στους κάδους και καθαρίζοντας τα πεζοδρόμια μπροστά από το σπίτι. Το επόμενο διάστημα, τον επόμενο ένα τουλάχιστον και πολύ φοβάμαι δύο μήνες, η καθαριότητα στην Κομωτινή και στους οικισμούς του Δήμου δεν θα είναι σε καμιά περίπτωση αυτή η οποία θέλουμε και εμείς και οι δημότες μας. Και δεν θα είναι, διότι παρόλο που από τους πρώτους Δήμους σε όλη την Ελλάδα έχουμε κινήσει τις διαδικασίες από το Γενάρη ακόμα για τις απαραίτητες εγκρίσεις που χρειάζονται από τα αρμόδια Υπουργεία προκειμένου να μας δοθεί η δυνατότητα να προσλάβουμε τους συμβασιούχους που κάθε χρονιά προσλαμβάνουμε για να βοηθήσουν στην καθαριότητα. Έχουμε πιάσει Απρίλιο και ακόμα δεν έχουμε πάρει τις απαιτούμενες εγκρίσεις από τα συναρμόδια Υπουργεία. Αποτέλεσμα είναι, σήμερα που μιλάμε, η καθαριότητα στην πόλη και στα χωριά να γίνεται από το 1 τρίτο του προσωπικού με το οποίο γινόταν, σε σχέση με το προσωπικό με το οποίο γινόταν η αποκομιδή και η καθαριότητα μέχρι πριν από 11 μέρες. Οι πίνακες με τα ονόματα όσων θα προσληφθούν μέσω του προγράμματος κοινοφελούς εργασίας, όπως δήλωσε ο Δήμαρχος, θα ανακοινωθούν το Μάιο, ενώ ξεκαθάρισε πως αυτοί οι συμβασιούχοι δεν μπορούν να ενισχύσουν σημαντικά τον τομέα της καθαριότητας. Η εκτίμησή μας είναι ότι θα ολοκληρωθούν μέσα στο Μάιο. Είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και έχουμε ζητήσει και από τον φορέα, ο οποίος έχει την ευθύνη των προσλήψεων αυτών, των πενταμήνων, να είναι πάρα πολύ προσεκτική, γιατί δυστυχώς βλέπουμε ότι σε άλλους Δήμους που έχουν προχωρήσει οι προσλήψεις αυτές δημιουργούνται ζητήματα από την αξιοπιστία της διαδικασίας η οποία έχει γίνει. Εμείς θέλουμε αυτή η διαδικασία, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το Δήμο Κομωτίνης, να είναι απολύτως αξιόπιστη. Και αυτό έχουμε ζητήσει και από το Κέντρο Μέρινας Οικογένειας Παιδιού που έχει και την ευθύνη της αξιολόγησης. Επίσης, ο Δήμαρχος Κομωτινής αναφέρθηκε και στην Τσανάκλειο σχολή, λέγοντας πως τα προβλήματα σχετικά με τη χρήση και το ιδιοκτησιακό καθεστώς του χώρου υφίστανται ακόμη. Αυτό όμως που πρέπει να γίνει, προκειμένου να μπορέσουν να εκταμιευθούν τα υπόλοιπα χρήματα της μελέτης που είχε γίνει κατά το παρελθόν, αλλά και της μικρής εργολαβίας την οποία ως νέα διοίκηση είχαμε βρει μέσα στο Δήμο να λειτουργεί, είναι μια νέα σύμβαση μέσα από την οποία θα μπορούσε, προγραμματική σύμβαση μέσα στην οποία θα μπορούσε ο Δήμος να αναλάβει την υποχρέωση της αποπληρωμής αυτών της μελέτης και του έργου. Επειδή όμως συμβαλόμενοι σε αυτή την προγραμματική σύμβαση, συμβαλόμενο είναι και το Πανεπιστήμιο, εμείς περάσαμε την προγραμματική σύμβαση, θα πρέπει όμως να συμφωνήσει και το Πανεπιστήμιο. Είμαστε ήδη σε μια συνεργασία, τουλάχιστον σε τεχνικό επίπεδο και υπηρεσιακό επίπεδο. Μετά τις διακοπές θα μιλήσω και με τον κύριο Πρίτανη. Άλλωστε είναι κάτι που και τους ίδιους τους ενδιαφέρει. Για τους ίδιους δεν στοιχίζει τίποτα. Δεν βάζουν τα χρήματα, τα βάζει ο Δήμος, δεν τα βάζει το Πανεπιστήμιο.